Θα τη βγάλεις? Τι? Ναι. Είναι η ορμή. Δεν έσουρμε. Όχι, είναι γκούπα. Από το πλάι πάνε. Και θα σου τραβάω. Βοήθα την, έλα, βοήθα την. Βοήθα την, ρε. Σφύρωση, δεν μπορεί. Παρακεί, βοήθα την, ρε. Για να μην κόψω τη φάση εγώ. Θέλω να τραβάω μην τη χώνται. Δεν πιάσε ρε, στράβα το ρε. Τρακέτη και αυτή ρε. Σήκωσε, συγγνώμη που βάζει. Πονάει το ζώο. Και πάντα την είναι από εκεί με την πόση κράτηνες. Βοήθα. Έλα. Πρέπει να την πιάσεις από εδώ το κεφάλι. Yeah. Πάνε ρε Παναγία κάτω. Κρίμα είναι το ζώο, άντε. Δεν του κάνει. Βοήθα την ρε, μην φοβάσαι. Στείνω και η γάτα στο κουτί. Η γάτα στο κουτί, να στείνω στο κεφάλι της. Δεν μπορώ να της το κάνω, πονάει. Και πού το ξέρεις, το είπε. Ποιο. Θα σου βάλει τα... Έλα, περιμένει το καημένο το ζώο. Γύρνα το. Σιγά σιγά. Μπράβο.